Ψαλίδης, είμαι ο τεχνικός διευθυντής της Gin Gold Greece. Να πούμε δύο λόγια για την Gin Gold σαν εταιρεία. Η Gin Gold είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες παγκοσμίως στον χώρο του ακτινιδίου. Ιδρύθηκε πριν από 25 χρόνια στην περιοχή της Τσεζένα στην Ιταλία και τα τελευταία 5 χρόνια, το 2020, υπάρχει και ελληνικό γραφείο στη Θεσσαλονίκη. Η Gin Gold προσφέρει στην αγορά μια πλήρη γκάμα ακτινιδίων και πράσινων και κίτρινων από ποικιλίες αποκλειστικές αλλά και ελεύθερες ποικιλίες και από παραγωγούς και των δύο ημισφαιρίων. Εμείς σαν Gin Gold Greece τα τελευταία 5 χρόνια συνεργαζόμαστε με πάνω από 120 παραγωγούς σε όλη τη χώρα, με μια συνολική έκταση περίπου στα 3.000 στρέμματα και όλα αυτά κάτω από έναν μοναδικό οργανισμό πωλήσεων και μάρκετινγκ, που σημαίνει ότι υπάρχει μια καθετοποιημένη δομή από τον παραγωγό, το συσκευαστήριο, τις πωλήσεις και εν τέλει τον τελικό πελάτη. Σαν Gin Gold υπάρχουν πάνω από 2.000 φοιτίες σε όλο τον κόσμο και στα δύο ημισφαίρια και ο αριθμός αυτός των νέων οπορώνων αυξάνεται κάθε χρόνο και αναμένουν την επόμενη πενταετία να αυξηθούν έτη περαιτέρω. Οι συνεργάτες της Gin Gold βασικά στα τρία σημαντικότερα παραγωγικά κέντρα, όπως είναι η Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, η Κεντρική Μακεδονία και η Δυτική Ελλάδα, η Άρτα και το Αγρίνιο. Οι εταιρείες είναι η Fruit Project, η Elita, ο Alpha Greek Fruits στο Αγρίνιο, η Kavala Coop, δηλαδή η Άση Καβάλας, η εταιρεία Μήθρας και η NJF στον Πυργετό. Το όρομα της Gin Gold σαν εταιρεία είναι να γίνει παγκοσμίως γνωστή ως σπεσιαλίστας του ακτινιδίου, με την βασική αποστολή να προσφέρει στους καταναλωτές γευστικά, ποιοτικά και ασφαλή προϊόντα και κυρίως να παρέχει μια ευημερία σε όλους τους εμπλεκόμενους στην όλη διαδικασία, δηλαδή στους παραγωγούς, στα συσκευαστήρια, σε όσους εμπλέκονται τέλος πάντων στη διαδικασία παραγωγής. Η Gin Gold, όπως είπαμε, είναι μία από τους ηγέτες της παραγωγής κίτρινου ακτινιδίου στο βόρειο ημισφαίριο. Μπορείτε να δείτε την αλματώδη αύξηση παραγωγής που έχει τα τελευταία χρόνια. Να το τονίσουμε γιατί δεν είναι μια ανεξέλεκτη αύξηση αυτή. Συμβαδίζει πάντα με τις απαιτήσεις αγοράς. Όσο οι απαιτήσεις αγοράς αυξάνουν, αυξάνεται και η παραγωγή της εταιρείας. Όταν μιλάμε για κίτρινο ακτινίδιο της Gin Gold, στην ουσία αναφέρουμε ακτινίδια δύο ποικιλιών, της Gin Tao και της Gin Yang, οι οποίες είναι πατενταρισμένες. Και το σηματάκι, αυτό που βλέπετε εκεί στο κέντρο του ακτινιδίου, μπαίνει μόνο στα ακτινίδια αυτά που πληρούν τα υψηλότερα οργανοληπτικά στάνταρτ. Γι' αυτό και οι καταναλωτές σε όλο τον κόσμο αναγνωρίζουν το brand της Gin Gold σαν ένα ποιοτικό brand. Και η φήμη της προφανώς εξαπλώνεται κάθε χρόνο. Μερικά τεχνικά χαρακτηριστικά, γιατί μάλλον κάτι τέτοιο θέλετε να ακούσετε περισσότερο για τα ακτινίδια τα δικά μας, είναι αυτό που είπε και ο κ. καθηγητής προηγουμένως, ότι στην ουσία έχει τις μισές απαιτούμενες ώρες ψύχους σε σχέση με τα πράσινα ακτινίδια της Hellworld, κάτι που σημαίνει ότι αυτά τα ακτινίδια μπορούν να καλλιεργηθούν και στη Νότια Ελλάδα, κάτι που δεν μπορεί να γίνει το πράσινο δηλαδή. Υπάρχει ένα πολύ υψηλό ποσοστό έκπληξης οφθαλμού που πολλές φορές μπορεί να αγγίξει και το 90%, που σημαίνει υψηλό θα έλεγα γιατί είναι πάνω από 100 γραμμάρια. Και ένα από τα βασικά πλεονεκτήματα των ποικιλιών μας είναι ότι έχουν πολύ μεγάλη διάρκεια στα ψυγεία. Αντέχουν πάνω από 6 μήνες δηλαδή. Η πράσινη ποικιλία, γιατί έχουμε και η πράσινη ποικιλία, η γνωστή Boerica, η Gin Gold έχει τα δικαιώματα της πράσινης ποικιλίας αυτής. Η διαφορά τη Hellworld, η βασική διαφορά αυτή που την ξέρουν είναι ότι έχει πιο ωραίο σχήμα καρπού, είναι πιο μασουράτο που λέει ο παραγωγός, έχει καλύτερο άρωμα. Και ένα βασικό πλεονέκτημα έναντι του Hellworld είναι ότι υπάρχει εμπορική ονομασία για αυτά τα ακτινίδια και δεν είναι απλά πράσινα ακτινίδια. Δηλαδή βγαίνει στην αγορά με την εμπορική ονομασία Bliss,
με αυτό το αυτοκολλητάκι, το σφραγιδάκι που βλέπετε, το μπορντό, το οποίο το κάνει κάτι ξεχωριστό και αναγνωρίσιμο σε σχέση με την κλασική heavy. Το κόκκινο ακτινίδιο, το δίχρωμο μάλλον, όπως είπε και ο κ. καθηγητής, γιατί δεν είναι κόκκινο, όπως βλέπετε έχει περίγραμμα κόκκινου, προέρχεται από την ποικιλία Don Hop με την εμπορική ονομασία Oriental Red που μπορούμε να το βρούμε. Βασικό χαρακτηριστικό της ποικιλίας είναι ότι έχει πάρα πολύ ψηλή περιεκτικότητα σε ξηρά ουσία και ζάχαρα. Αυτό του πιεύσει. Μεγάλη διάρκεια ζωής στο ράφι, κάτι το οποίο την ξεχωρίζει από τον ανταγωνισμό, γιατί κατά βάση οι κόκκινες ποικιλίες δεν έχουν μεγάλη διάρκεια ζωής στο ράφι, η συγκεκριμένη έχει. Και είναι και μεγαλύτερη σε μέγεθος σε σχέση πάντα με τις υπόλοιπες κοκκινόσακρες ποικιλίες. Αυτό που αξίζει να σημειωθεί εδώ πέρα είναι ότι το 2019 στην έκθεση τη μεγάλη έκθεση της Fruits που λογίστηκα, πήρε το βραβείο καινοτομίας, δηλαδή από εκεί που καταλάβετε πόσο καλή ποικιλία είναι και τις προοπτικές της. Εδώ μπορούμε να δούμε κάποια φωτογραφίες από κάποια αντιπροσωπευτικά κτήματα παραγωγών που συνεργάζονται με την Gingold σε όλη τη χώρα. Κοινό γνώρισμα, όπως μπορείτε να δείτε σε αυτές τις φωτογραφίες, είναι η αντιχαλαζική προστασία, το δίχτυ δηλαδή, αυτό που χρησιμοποιούμε πάνω, που δεν είναι μόνο για το χαλάζι, είναι για πολλούς λόγους, ίσως στην πορεία του αναφέρουμε. Εδώ είναι φωτογραφίες από τα διάφορα Field Day, ημέρες αγρού, που διοργανώνει το τεχνικό κομμάτι, τμήμα της εταιρείας, παρέχοντας τεχνική υποστήριξη και πληροφορίες στους παραγωγούς μας. Εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες αντιπροσωπευτικές από τις ποικιλίες. Εδώ βλέπετε είναι φωτογραφίες από εταιρείες του εξωτερικού αλλά και του εσωτερικού, συνεταιρισμοί, ομάδες παραγωγών, σχήματα που ενδιαφέρονται να μάθουν περισσότερα για τις ποικιλίες μας και να δούνε, και έτσι τους κάνουμε μια ξενάγηση στα κτήματα των ποικιλιών μας, που στην ουσία προδηλώνει τι είναι το ακτινίδιο. Εδώ είναι φωτογραφίες από τα συσκευαστήριά μας που συσκευάζουν στα δικά μας, στις δικές μας συσκευασίες. Οι τεχνικοί της Gingold καθορίζουν το χρόνο συγκομιδής αυτών των ακτινιδίων. Δεν περιμένουμε δηλαδή εμείς από το κράτος, όπως ορίζει, πότε θα συγκομιστεί η πράσινη ποικιλία. Εμείς καθορίζουμε πότε θα συγκομίσουμε τις ποικιλίες και αυτές καθορίζονται βάσει ποιοτικών χαρακτηριστικών, όπως είναι η ξηρά ουσία, τα ζάχαρα, το χρώμα και η συνεκτικότητα. Αν κάτι από αυτά δεν πληρεί τις προδιαγραφές, δεν συγκομίζει ο παραγωγός, περιμένουμε μέχρι να φτάσει το στάνταρ αυτό. Η εταιρεία παρέχει μια πλήρη επαγγελματική τεχνική βοήθεια σε όλους τους παραγωγούς, όπως δείξαμε και προηγουμένως, με σκοπό να τους βοηθήσουμε με αυστηρούς ποιοτικούς ελέγχους στο χωράφι, ως και στην αποθήκευση. Η παραγωγή από την πλευρά τους κατά βάση είναι αφοσιωμένη σε αυτή την τήρηση των κανονισμών της Gingold, και με σκοπό στο τέλος να παραχθεί ένα ποιοτικό και ακτινίδιο και το καλύτερο αποτέλεσμα. Ανάλυση κολληματικότητας γίνεται σε όλες τις παρτίδες μας. Δεν υπάρχει παρτίδα που θα φύγει στο εξωτερικό ή στο εσωτερικό που να μην έχει γίνει ανάλυση κολληματικότητας, για τη διασφάλιση εννοείται και του καταναλωτή. Διασφαλίζουμε ότι όποια παρτίδα και να πουλήσουμε θα πρέπει να πληρεί τα minimum οργανωτικά στάνταρ. Η οδηγία brand, η μάρκα μας, αναγνωρίζεται σαν κορυφαίας ποιότητας σε πάνω από 30 χώρες παγκοσμίως, και αυτές οι χώρες αυξάνουν χρόνο με τον χρόνο. Εδώ μπορείτε να δείτε προωθητικές ενέργειες στην ουσία σε σούπερ μάρκετ, στα ράφια του σούπερ μάρκετ, προώθηση, όπως είπαμε, στα καταστήματα, οι συσκευασίες μας. Εδώ αξίζει να δείτε ότι η κάθε ποικιλία στην ουσία του κάθε είδους έχει ξεχωριστό χρωματισμό για να μπορεί να το αναγνωρίσει και ο καταναλωτής. Κόκκινη για την Don Hop και κίτρινη για τις δύο ποικιλίες.
η μοβ για την ποέρικα, αλλά και η πράσινη για τα Hayward. Και μπορείτε επίσης να δείτε ότι υπάρχουν και διαβαθμίσεις στα κιλά, στη συσκευασία, δηλαδή ξεκινάμε από μικρές συσκευασίες του μισού κιλού, 1 κιλού, 3 κιλά, 6 κιλά, 10 κιλά. Υπάρχει μια μεγάλη ποικιλία και ευελιξία και έχει να κάνει με τις απαιτήσεις της αγοράς προφανώς. Και τέλος, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την προσοχή σας και να σας παρουσιάσω και την ομάδα μας. Εδώ είναι ο γενικός μας διευθυντής, ο τεχνικός διευθυντής, ο Κοθονόμος και η υπεύθυνη του ποιοτικού ελέγχου. Ευχαριστώ πολύ.